ένωσαν δυνάμεις για την ανάδειξη της καινοτομίας γύρω από τον τομέα της υγείας σε επιχειρήσεις, ερευνητικές και φοιτητικές ομάδες. Στον διαγωνισμό καινοτομίας που έλαβε χώρα στο ΙΤΕ, στόχος ήταν η ανάπτυξη καινοτόμων εφαρμογών που θα βελτιώσουν τις διαδικασίες και τις υπηρεσίες που σχετίζονται με την υγεία και την ευεξία. Πρόκειται για τον διαγωνισμό καινοτομίας και επιχειρηματικότητας που γίνεται εδώ στο ΙΤΕ. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον διαγωνισμό. Έτσι θα βραβεύσουμε σήμερα τις καλύτερες επιχειρηματικές δραστηριότητες. Μπορέσαμε να κάνουμε ένα διαγωνισμό, ο οποίος προάγει την καινοτομία, η οποία δεν προέρχεται από μεγάλες εταιρείες πολυεθνικές, αλλά από πολλούς μικρομεσαίους που αποτελούν και το διαβατήριο για να μπορέσει να υπάρχει οικονομική ανάπτυξη και κοινωνική συνοχή. Θέλουμε πάντα, σύμφωνα με το σύνθημά μας στο Υπουργείο Ανάπτυξης, καινοτομία παντού. Θέλουμε καινοτομία στον τρόπο που σκεφτόμαστε, στον τρόπο που λειτουργούμε. Και έτσι θέλουμε και οι υπόλοιποι φορείς, οι φορείς του δημοσίου, να σκέφτονται έξω από το κουτί. Στη δράση συμμετείχαν περίπου 20 ομάδες, μεταξύ αυτών και εργαζόμενοι δημόσιου τομέα, όπως από το Βενιζέλιο Νοσοκομείο, που όπως επισημαίνεται η συμμετοχή τους μπορεί να φέρει νέες προοπτικές στη λειτουργία των δημόσιων νοσοκομείων. Υπάρχουν άνθρωποι εργαζόμενοι από το δημόσιο τομέα, όπως από το Βενιζέλιο Νοσοκομείο, οι οποίοι έχουν σχεδιάσει πρωτότυπες εφαρμογές και οι οποίες πραγματικά θα έχουν πολύ μεγάλη σημασία για τους πολίτες. Έχουμε και μια εξαιρετική συμμετοχή από το δημόσιο τομέα, η οποία εφόσον εξελιχθεί μέσα από αυτή τη διαδικασία, αναμένουμε ότι θα μας δώσει πολύ σημαντικά ωφέλη στον τρόπο λειτουργίας των νοσοκομείων της χώρας. Οι καλύτερες επιχειρηματικές δραστηριότητες και ιδέες που ξεχώρισαν απέσπασαν βραβεία, επιβεβαιώνοντας πως η καινοτομία ανθίζει και μπορεί να ανοίξει νέους ορίζοντες για την υγεία. Μας δίνει τη δυνατότητα για τη συμμετοχή αρκετών συμμετεχόντων να αναδείξουν αυτά το οποίο γίνεται μέσα από την καινοτομία για την υγεία και για την ευεξία, και σε λίγο θα δώσουμε τα βραβεία. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους συμμετέχοντες. Είχαμε 31 ομάδες σαν υποψηφιότητα. Τελικά καταλήξαμε στο διαγωνισμό με 20 ομάδες και ο διαγωνισμός διενεργείται εδώ στο ΙΤΕ αλλά και στις εγκαταστάσεις της ΔΕΑ. Αντίστοιχος διαγωνισμός έλαβε χώρα και στην Αθήνα, όπου και εκεί υπήρξε αθρώα συμμετοχή.